Ο Παπίας ανήκει στην ομάδα των Αποστολικών Πατέρων. Ως Αποστολικοί Πατέρες νοούνται οι άμεσοι μαθητές των Αποστόλων, αυτοί που έλαβαν τη σκητάλη της διάδοσης του Αποστολικού Μηνύματος από τους μαθητές του Ιησού. Ο Παπίας ήταν χριστιανός επίσκοπος στην Ιεράπολη της Φρυγίας, μιας μεγάλης περιοχής της Μικράς Ασίας. Η συγκεκριμένη περιοχή σήμερα ανήκει στην Τουρκία. Έζησε και έδρασε κατά τα τέλη του 1ου έως τα μέσα του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Από τις έμεσες πηγές που αναφέρονται προς το πρόσωπό του, φαίνεται πως ήταν ιδιαίτερα μορφωμένος. Παρότι δεν διασώθηκαν τα έργα του, εντούτοις οι έμεσες πηγές περιλαμβάνουν πολύ σημαντικά στοιχεία σχετικά με εκείνον. Αυτά τα στοιχεία είναι ιδιαιτέρως χρήσιμα για τον ερευνητή της Καινής Διαθήκης. Πάμε να δούμε ποια είναι αυτά. Για τον Παπία γνωρίζουμε λίγα πράγματα μέσα από τα έργα του Ειρηναίου, ο οποίος έδρασε λίγα χρόνια μετά τον Παπία και άλλα λίγα από τον πατέρα της εκκλησιαστικής ιστορίας, τον Ευσέβιο Κεσαρίας, ο οποίος έζησε τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν. Σύμφωνα με τον Ειρηναίο, ο Παπίας ήταν χιλιαστής. Χιλιαστής θεωρείται οποιοσδήποτε πιστεύει ότι τα 1000 χρόνια της βασιλείας του Χριστού στη γη που αναφέρονται στην Αποκάλυψη του Ιωάννη, στο 20ο κεφάλαιο, είναι ένα πραγματικό γεγονός που πρόκειται να συμβεί στο μέλλον πριν από την τελική κρίση. Βεβαίως, παρόλο που η θέση αυτή παρουσιάζει αδυναμίες, εντούτοις υιοθετήθηκε και από αρκετούς εκκλησιαστικούς συγγραφείς και πατέρες. Το συγκεκριμένο δόγμα υιοθετήθηκε και από τον ίδιο τον Ειρηναίο. Απέναντίας, ο Ευσέβιος, ο οποίος δεν ήταν σύμφωνος με τη χιλιαστική δοξασία, δεν αναφέρθηκε με ιδιαίτερα κολακευτικό τόνο προς το πρόσωπο του Παπία, τον οποίο χαρακτήρισε ως ανόητο, πιθανότατα για να μειώσει το κύρος του. Υπάρχει μάλιστα και η θεωρία ότι ο Ευσέβιος φρόντισε ο ίδιος προσωπικά, ώστε να μην διασωθούν τα έργα του Παπία εξαιτίας αυτής της αντίρρησης. Ποιες όμως είναι οι σημαντικές πληροφορίες που αντλούμε από τον Παπία σχετικά με τη βίβλο? Πρώτον, ο επίσκοπος της Φρυγίας αναφέρει ότι ο Ματθαίος έγραψε το Ευαγγέλιό του στα αραμαϊκά. Η μορφή του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου που έχουμε στα χέρια μας είναι σίγουρα μεταγενέστερη του κατά Μάρκον. Μάλιστα υπάρχουν τεκμηριωμένες έρευνες, οι οποίες στηρίζουν ότι το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον αποτέλεσε μία από τις πηγές του Ματθαίου. Για αυτές τις έρευνες θα γίνει λόγο σε κάποια άλλη παρουσίαση. Η σύγχρονη έρευνα κάνει λόγο και για μία προγενέστερη μορφή του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου, την οποία δεν έχουμε στα χέρια μας. Η τελευταία θεωρία συμπίπτει με την αναφορά του Παπία, υπό την προϋπόθεση ότι αυτή η μορφή θα έπρεπε να είναι στα αραμαϊκά. Δεύτερον, ο Μάρκος ήταν ερμηνευτής των λόγων του Αποστόλου Πέτρου, δηλαδή ο Μάρκος έγραψε το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον με βάση αυτά που του διηγήθηκε ο κορυφαίος Απόστολος. Τρίτον, στην Βασιλεία του Θεού θα υπάρχουν διαβαθμίσεις ανάλογα με το έργο του καθενός επάνω στη γη και με το πώς αξιοποίησαν τα χαρίσματα που έλαβαν από τον Θεό. Τέταρτον, στον Αλεξανδρινό και τον Βατικανό κώδικα υπάρχει μία σημείωση για 2 πρόσωπα με το ίδιο όνομα, δηλαδή Ιωάννης. Ο ένας έγραψε την Αποκάλυψη κατά τον Παπία και ο άλλος το 4ο Ευαγγέλιο. Τέλος, στον Παπία πιστώνεται μία φρικτή περιγραφή της κατάληξης του Ιούδα του Ισκαριώτη, μία αναφορά περί της Ανάστασης της μητέρας κάποιου Μαναήμου, μία αναφορά περί της δοκιμασίας των ιών κάποιου Βαρσαββά και μία αναφορά περί το έργο των αγγέλων. Ακόμη, το γεγονός ότι δεν βρέθηκαν έργα του Παύλου και του Λουκά μέσα στα διασωθέντα έργα του Παπία έκανε πολλούς ερμηνευτές να θεωρήσουν ότι ο Παπίας συντάχθηκε με την Ιουδαϊκο-χριστιανική παράδοση. Στις εισαγωγικές έρευνες της Καινής Διαθήκης πάντοτε γίνεται αναφορά στο πρόσωπο του Παπία. Ωστόσο, δυστυχώς δεν έχουμε στη διάθεσή μας τα απαραίτητα στοιχεία που θα μας βοηθήσουν να αποτιμήσουμε πλήρως το έργο του και να σκιαγραφίσουμε πλήρως το χαρακτήρα του. Αυτό λοιπόν ήταν ένα σύντομο βίντεο για τον Παπία, τον μαθητή του Ιωάννη. Στη περιγραφή μπορείς να βρεις τη βιβλιογραφία που χρησιμοποιήσαμε. Σε επόμενα βίντεο θα ασχοληθούμε και με άλλους αποστολικούς πατέρες. Μέχρι το επόμενο βίντεο λοιπόν, να είσαι καλά.